με σύντομους χαιρετισμούς. Εκ μέρους του Συλλόγου Γολέων και Κηδεμόνων, η πρόεδρος κυρία Ειρήνη Φίλου. Καλησπέρα σας. Σεβασμιότητε πατέρα, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μαθητές, είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά για το Σύλλογο Γονέων του Γυμνασίου της πόλης μας να είστε απόψε μαζί μας και να σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση. Εκδήλωση που ξεφεύγει, θα μας επιτρέψετε να πούμε, από τις καθιερωμένες εκδηλώσεις που συνηθίζονται από τους Συλλόγους Γονέων, πλην όμως αναγκαίες και απαραίτητες, κατά την ταπεινή μας άποψη, για τον ουσιαστικό ρόλο που είναι υποχρεωμένος κάθε Σύλλογος Γονέων να διαδραματίζει. Αναμφίβολα, η γνώση της ιστορίας δημιουργεί ενήμερους πολίτες και ένας από τους βασικούς στόχους του Συλλόγου μας είναι και η ενεργοποίηση προς αυτή την κατεύθυνση του μαθητικού της τοπικής μας κοινωνίας, των αυριανών πολιτών, της ελπίδας μας και του μέλλοντός μας. Για το λόγο αυτό, ο Σύλλογός μας δέχτηκε με χαρά την τιμητική πρόταση παρουσίασης του βιβλίου του κυρίου Βλαχοπάνου, «Αγαπημένη μου αδελφή Άλεξ, μια αληθινή ιστορία». Ευχαριστούμε θερμά τον συγγραφέα που μας εμπιστεύτηκε τη διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης, την Διευθύντρια του Γυμνασίου και το Σύλλογο Διδασκόντων που στήριξε και ενθάρρυνε αυτή την πρωτοβουλία, τους κυρίους Σπύρο Καρακώστα, Νίκο Τέλωνα, Γιώτα Ντέκα Παναγιώτα, Γιώτα Ντέκα, Ιωάννα Κοπίδη και Φίλιππο Τσούνη, που αποτελούν το πάνελ των ομιλητών μας. Όλους όσους στήριξαν και συνέβαλαν με οποιοδήποτε τρόπο στη διοργάνωση της απόψινής εκδήλωσης. Τη Δημοτική Αρχή, τους κυρίους Θάνο Παπαϊωάννου και Νικόλα Πρεβεζιάνο που βοήθησαν για τη χοροδία των μαθητών μας και τον κύριο Χρήστο Σαλμά. Όλα τα μέλη του Συλλόγου, κύριες Εύη Μπαλάσκα και Σοφία Αρμύρα Νάκα για τη βοήθειά τους. Θέλοντας να πιστεύουμε ότι η παρουσία σας απόψε εδώ σηματοδοτεί την έγκριση και αποδοχή παρόμοιων εκδηλώσεων και ενεργειών, σας εύχομαι καλή πνευματική αναψυχή στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ. Θα παρακαλέσω τη Διευθύντρια του Γυμνασίου Αμφιλοχίας, κυρία Καραγιάννη Αναστασία, για χαιρετισμό. Σεβαστέ πατέρα, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, καλησπέρα σας. Ως Διευθύντρια του Γυμνασίου σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Χαιρετίζω την εκδήλωση που διοργάνωσε ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Γυμνασίου σε συνεργασία με το Γυμνάσιο για την παρουσίαση του βιβλίου του κυρίου «Αγαπημένη μου αδερφή Άλεξ, μια αληθινή ιστορία». Ένας από τους στόχους του σχολείου μας είναι η προώθηση της φιλαναγνωσίας στους μαθητές μας, που δυστυχώς τα τελευταία χρόνια με την εισβολή των υπολογιστών και του διαδικτύου έχει μειωθεί πολύ και ιδιαίτερα στα νέα παιδιά. Για το λόγο αυτό δεχτήκαμε με χαρά την πρόταση του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων να διοργανώσουμε από κοινού την εκδήλωση και την παρουσίαση του συγκεκριμένου βιβλίου και μάλιστα με την ενεργή συμμετοχή των μαθητών μας. Το βιβλίο του κυρίου Βλαχοπάνου, «Αγαπημένη μου αδερφή Άλεξ, μια αληθινή ιστορία», αξίζει να το διαβάσουμε όλοι, μικροί μεγάλοι. Διαβάζοντάς το, γνωρίζουμε τα ήθη και έθιμα, τις παραδόσεις και την ιστορία του μαρτυρικού χωριού Κομμένου, αλλά ταυτόχρονα διδασκόμαστε και από τα αποτελέσματα της συμπεριφοράς των ανθρώπων που ενώ είχαν τη δύναμη να ορίσουν μια διαφορετική μοίρα για τους κατοίκους του Κομμένου, εκείνοι νοιάζονταν και μάχονταν μεταξύ τους για την εξουσία. Η ιστορία του βιβλίου συνδέεται έμεσα και με την ιστορία του γυμνασίου μας. Ο επί πολλά χρόνια διευθυντής του Γυμνασίου Αμφιλοχίας, κύριος Φαρδέλας Χρήστος, είχε καταγωγή από το Κομμένο της Σάρτας και μάλιστα στα γεγονότα που έγιναν το 15 Αύγουστο του 1943 και που αναφέρονται στο εν λόγω βιβλίο, έχασε όλα τα μέλη της οικογένειάς του. Ο κύριος Φαρδέλας πρόσφερε πολλά στο σχολείο μας και αυτό του το χρωστάμε. Και αυτό είναι ένας ακόμα λόγος για να συμμετέχουμε στην παρούσα εκδήλωση. Εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία στην εκδήλωση και πορεία και καλή πορεία στο βιβλίο. Ευχαριστώ. Προλογίζοντας το βιβλίο «Αγαπημένη μου αδελφή Άλεξ, μια αληθινή ιστορία», ένα μυθιστόρημα ιστορικής φύσεως,
Θα ήθελα να ταξιδέψουμε μαζί αρκετά χρόνια πίσω, συγκεκριμένα στο έτος 1943. Δύσκολη καιρή για την Ελλάδα τότε. Η Ιταλική κατοχή τελειώνει και έχει ξεκινήσει η Γερμανική. Οι Άγγλοι έχουν παραπλανήσει τους Γερμανούς και οι τελευταίοι περιμένουν απόφαση στην Ήπειρο. Έχουν πάρει όμως τα μέτρα τους. Έχουν μεταφέρει επίλεκτες δυνάμεις και έχουν φροντίσει να καταλάβουν οι κάτοικοι των χωριών τι σημαίνει η γερμανική μπότα. Εκτελέσεις, φωτιές και ρήπια. Στη δίνη αυτών των εξελίξεων βρέθηκαν άθελά τους οι κάτοικοι του Κουμένου Άρτας του μήνα Αύγουστου. Ένα χωριό πολύ κοντά μας τότε, μέσα από το θαλάσσιο δρόμο που ένωνε τους οικισμούς του Αμβραγικού. Στο επίκεντρο ένας γάμος. Ένας γάμος που θα πνιγεί στο αίμα και μαζί με αυτόν ένα ολόκληρο χωριό. Η ναζιστική θηριωδία αποτυπώθηκε σε όλο το μεγαλείο της. Θα συνεχίσουμε με την προβολή του ντοκουμέντου με μαρτυρίες επιζώντων του ολοκαυτώματος και του γάμου της Αλεξάνδρας. Αδέρφια δικά μου, δύο γονείς, δεν μπορώ, ρε παιδιά, δεν μπορώ.
και μείναμε εμείς τα δυο. Και το παιδάκι που βρήκα εγώ με τον πατέρα μου σκοτωμένα. Δεν μπορώ να σας πω, αλλά δεν αντέχω, δεν μπορώ. Εγώ πήγα πρώτος στο χωριό. Έτσι να φύγω από το ποτάμι. Πήγα στον Τυχώρη. Ακούω τον κόσμο. Τον Τυχώρη δεν με πέρασε από τον Πάλιο. Έτρεξα, με κυνηγήσανε, με γνωρίσανε, έπεσα στο ποτάμι. Βγήκα στο ανάγωμα, φέρνανε οι Γερμανοί. Κρύφτηκα, μπήκα μέσα. Ήρθα μέχρι την πλατεία, άκουγα το, τα καλάμια πηγόταν και χτυπάγανε. Γύρισα πάλι. Ήρθα πάρα στην άκρη, βρήκα τον πατέρα με τον μωρό, λοιπόν θύμισα εκεί. Μπορώ να μιλήσω. Και σε ένα χρόνο ήρθα εδώ, μου φτιάσανε μια καλύβα. Και έζησα εκεί. Η Λαμπίνη με τη φανελή σήμερα με το βρακάκι όπως έφυγα. Αυτή είναι η αδερφή μου και αυτός είναι εγώ. Α, τα δύο. Είστε οι μόνοι που σωθήκατε. Ναι, οι δύο, τα δύο αυτά. Τα παιδιά που κρατάει δηλαδή ο πατέρας ουσιαστικά. Εσένα μας ξεχώρισε. Α, προσέξεις, μας τρέφεται και τα δύο. Τα υπόλοιπα παιδιά που βλέπουμε. Όλα σκοτωθήκανε. Ο Σπυρίδου, Γιώργιος, Αλεξάνδρα που ήταν νύφη, Αμαλία, Άβρα, Ανδριάννα, Αχιλλέας. Πάλι οι δικοί μας όλοι σκοτωθήκαν. Τα αδερφάκια μας λέει και μια πιστολιά. Να το χέρι μου. Και όπως ήρθα και νιστήκαμε στα χέρια και πέσαμε, εγώ χάσα κάτι. Έχασα το λίγο, δεν ήξερα. Είχα πάθει. Πρώτον είδα τη Σρίκη τη Μάλλου. Που ήταν όλοι σκοτωμένοι γύρω στο σφρά, στο πηγά. Γιατί μπροστά στο σπίτι του Μάλλου. Στο γάμο. Ναι, στο γάμο. Γιατί ήταν ένα πηγά. Και εκεί ήταν σκοτωμένα άτομα. Μπαίνει μέσα με τα αυτόματα μετά και βάρκε στο σταυρό. Ο πατέρας μου έπεσε πάνω. Ένα θείος μου γαμπρός του πατέρα μου αδερφή ήταν πίσω από ένα μπαούλο. Με την κόρη του και με τη γυναίκα του Χρήστου Καλματή στο σπίτι αυτό. Φεύγει η γυναίκα και μ' αγκάλιασε σε μένα λέει, και μου λέει «Παιδί μου, σε σκότωσα». Σαν να μπαίνει ο Γερμανός μέσα, σκοτώνει τη γυναίκα, έπεσα πάνω και με χτύπησαν και εδώ. Και βγήκε εκεί, όπως κοίταζε τον Γερμανό. Άλλη σφαίρα από εδώ και βγήκε εκεί. Στο χέρι και στο πόδι όπως σας είπα. Η φιλόλογος κυρία Γιώτα Μπέκμ, θα μας μιλήσει για την αναγκαιότητα της γνώσης της τοπικής ιστορίας και θα θίξει τα ζητήματα των πολεμικών επανορθώσεων. Με αφορμή το πολύ ενδιαφέρον βιβλίο του Δημήτρη Βλαχοπάνου, το οποίο περιγράφει την ιστορία του γενέθλιου χωριού του, Κομμένου Άρτας, την περίοδο της γερμανικής κατοχής και μέσα από την καμένη σάρκα και το αίμα των αδικοχαμένων κατοίκων, εγείρονται διάφοροι προβληματισμοί, ένας από τους οποίους αφορά τη γνώση της τοπικής ιστορίας από τους Νεοέλληνες. Κατά πόσο λοιπόν εμείς οι Νεοέλληνες γνωρίζουμε την ιστορία μας, όχι μόνο σε εθνικό αλλά και σε τοπικό επίπεδο? Πόσοι έχουμε διαβάσει την ιστορία των χωμάτων που γεννηθήκαμε? Ποιοι από εμάς είναι γνώστες του τοπικού μας παρελθόντος, το οποίο αποκαλύπτει τις ρίζες μας, ρίχνει φως στα αίτια μετακινήσεων, μεταναστεύσεων και καταστάσεων μας, εξηγεί τις επιλογές των προγόνων μας και ως ένα βαθμό ερμηνεύει τη δική μας νοοτροπία και συμπεριφορά ως απόρρια των γεγονότων του χτες?
Το ερώτημα για τη γνώση της τοπικής ιστορίας αφορά κυρίως τους νέους, οι οποίοι δεν έχουν καμιά δικαιολογία ώστε να μην γνωρίζουν. Στην εποχή της έκρηξης των γνώσεων και έχοντας στη διάθεσή τους μηχανισμούς που τους επιτρέπουν να μελετήσουν εντελεχώς την τοπική ιστορία, η άγνοια φαντάζει ανσυχώρητη. Ίσως η υπερπληροφόρηση και η αντιπνευματική τάση της εποχής να στερούν από το νέο κάθε επιθυμία για μάθηση. Οι δικαιολογίες όμως είναι για τους ανίσχυρους που δεν μπορούν να πάρουν στα χέρια τους το μέλλον. Πλούσια είναι η ιστορία του τόπου μας. Είναι τόσο πολλά άλλωστε αυτά που πρέπει να διδαχτούν. Διάφορες φυλές και πληθυσμοί διασταυρώθηκαν και συγχωνεύτηκαν στην περιοχή μας. Μαρτυρίες από τα χρόνια του Θουκυδίδη φτάνουν στην εποχή μας για τούτα εδώ τα μέρη. Αδιάψευστοι μα άλλωστε μάρτυρες της ιστορικής σημασίας της περιοχής αποτελούν τα αρχαιολογικά ευρήματα. Το κάστρο της Λιμναίας, η περιοχή των Φιλάργους, το αρχαίο θέατρο εκεί που ακόμη περιμένει το φως του ήλιου, οι αρχαίες όλπες, το αγριλοβούνι της Μπούκας και άλλοι μικροί θησαυροί που ξεθάβονται από τα έγκατα της γης από τις εταιρείες οδοποιίας πρόσφατα. Πλούσια και η ιστορία του τόπου μας στους νεότερους χρόνους. Η περιοχή του Βάλτου έμεινε στην ιστορία ως λιμέρι κλεφτών και αμαρτωλών του 1821 και μεταγενέστερα ως άντρο ανταρτών την περίοδο του εμφυλίου. Ποια λοιπόν η αξία της τοπικής ιστορίας? Περασμένα ξεχασμένα, ανούσιες ιστορίες χωρίς νόημα που δεν έχουν να κάνουν με το σήμερα, ισχυρίζονται κάποιοι όταν αναφέρονται στα ιστορικά γεγονότα του παρελθόντος. Ένας ισχυρισμός τελείως λανθασμένος αλλά και επικίνδυνος. Δεν έχει σημασία αν οποιοδήποτε από εμάς έλκει την καταγωγή του από ανθρώπους που κατοικούσαν εδώ παλιότερα. Σημασία έχει ο σεβασμός που οφείλουμε να δείχνουμε στα χώματα που κατοικούμε, στα χώματα που βαραίνει το ιστορικό παρελθόν, στα χώματα που άλλοτε γεννήθηκε πολιτισμός και άλλοτε έλαβε σάρκα και οστά η αποκτήνωση του ανθρώπου. Είναι ιστορία του τόπου, η ταυτότητά μας. Είναι το αίμα που κυλά στις φλέμες μας και καθορίζει τις συμπεριφορές μας και με κάποιο τρόπο τη ζωή μας. Είναι τα λάθη και τα πάθη του παρελθόντος που απαιτούν να διδαχτούν, γιατί σύμφωνα με τον Πλάτωνα, αν υπάρχει μνήμη, υπάρχουν και ιδέες στα πράγματα. Το σπουδαιότερο όμως απόσταγμα για τη σημασία της γνώσης της ιστορίας μας βρίσκεται στα λόγια ενός Ισπανού φιλοσόφου, του Τζορτζ Σανταγιάννα. Όποιος ξεχνάει την ιστορία του, είναι υποχρεωμένος να την ξαναζήσει. Με αφορμή την ιστορία του Κομμένου, έρχεται στην επιφάνεια κι άλλο ένα θέμα μείζωνος σημασίας. Αυτό των πολεμικών αποζημιώσεων. Κάνοντας μια σύντομη αναδρομή στο ιστορικό παρελθόν, ανακαλύπτουμε ότι η Γερμανία και η Ιταλία επέβαλαν στην Ελλάδα αναγκαστικό δάνειο ύψους 3,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Η Ιταλία πλήρωσε το μερίδιο που τους αναλογούσε από το κατοχικό δάνειο, όχι όμως και η Γερμανία. Η Ελλάδα απέτησε την πληρωμή των κατοχικών δανείων 1945, 1946, 1947, 1964, 1965, 1966, 1974, 1977 και 1985. Παρά τα αυτά, η Γερμανία αρνείται κατηγορηματικά να πληρώσει τις πολεμικές επανορθώσεις στη χώρα μας. Η παθητικότητα των κυβερνήσεων των τελευταίων δεκαετιών, σκόπι μιμή, έθαψε το θέμα στην αφάνεια του παρελθόντος. Η σημερινή κατάσταση της Ελλάδας, ωστόσο, ανακοινεί το θέμα των πολεμικών αποζημιώσεων, καθώς η χώρα, για ακόμη μια φορά, υφίσταται τις συνέπειες μιας νέας κατοχής με τους Γερμανούς και πάλι στο ρόλο του κατακτητή. Το αίτημα για διεκδίκηση των πολεμικών επανορθώσεων προβάλλει πάλι πιο επίμονο από ποτέ. Γιατί λοιπόν να διεκδικήσουμε όσα μας χρωστούν οι Γερμανοί? Πρώτα-πρώτα, με δεδομένη την οικονομική αθλειότητα της σύγχρονης Ελλάδος, οι πολεμικές αποζημιώσεις θα ελαφρύνουν σημαντικά το υπέρογκο χρέος της χώρας, ασθμένοντας βαριά κάτω από την πίεση της Τρόικας και των Ευρωπαίων εταίρων της. Δεύτερον, η Γερμανία ευθύνεται για τη λήψη του εσωτερικού κατοχικού δανείου και οφείλει να αποπληρώσει την αποζημίωση. Ακόμη, κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, ο πληθυσμός της Ελλάδας μειώθηκε κατά 13% είτε λόγω της συμμετοχής στην αντίσταση, είτε λόγω της δολοφονικής μανίας του Ναζί, είτε εξαιτίας της πείνας. Επομένως, λόγοι ηθικής δικαίωσης επιβάλλουν την καταβολή των επανορθώσεων. Τέλος, οι Έλληνες οφείλουν να διεκδικήσουν τις αποζημιώσεις για λόγους ηθικής ανύψωσης. Η διεκδίκηση των επανορθώσεων αποτελεί μια μοναδική ευκαιρία για τους Έλληνες να ορθώσουν με χειρό τρόπο το ανάστημά τους απέναντι στους νέους κατακτητές. Μια ευκαιρία να δικαιωθούν με την αναγνώριση από τους Γερμανούς της ευθύνης τους οι χιλιάδες νεκροί που θυσίασαν τη ζωή τους στο βωμό μιας από τις πιο σκοτεινές ιδεολογίες του σύγχρονου κόσμου, του ναζισμού. Ο φιλόλογος Τσούνης Φίλιππος θα μας διαβάσει αποσπάσματα από το βιβλίο. Έμεινε εκείνη
σκεφτική και σκεφτή. Τι λόγος της έπεφτε. Μα ήθελε τώρα να τους ανοίξει και αυτή την καρδιά της. Τελευταία φορά που βλέπονταν έτσι. Σε δύο μέρες όλα θα πάρουν το δρόμο που γυρισμό πια δεν έχει. Αυτά τα πράγματα τα κανονίζετε, πατέρα, εσείς οι μεγάλοι. Εμένα έγραψε η μοίρα μου να παντρευτώ τούτη την Κυριακή και να πάρω το Θεό χάρη, κι ας μην τον έχω δει μέχρι τώρα. Έγραψε η μοίρα μου να πάω νύφη σ' άλλο χωριό. Εμείς δεν μάθαμε τι πάει να πει θέλω. Την τύχη μας άλλοι τη φτιάχνουν. Αλλά κι αυτοί θέλουν το καλό το δικό μας. Αλίμον αν οι γονείς δεν νοιάζονται να καλοπαντρευτούν τα παιδιά τους και να περάσουν καλά με τους συνταπεθερικά τους. Είπες, πατέρα, εσύ, είπε ο Θεός. Δεν λέω, θα πονέσω μακριά σας. Θα κλάψω. Θα σας βλέπω στον ύπνο μου. Τη Δευτέρα που θα φιλιόμαστε και θα φεύγω μαζί με τους άλλους, με ανθρώπους που δεν τους ξέρω, αλλά θα περάσουν μαζί τους μια ολόκληρη ζωή, θα νιώθω το πρωί της Δευτέρας να σχίζεται ο κόσμος στα δυο. Στα δυο και η καρδιά μου. Αλλά ποιος μπορεί να πάει κόντρα στη μοίρα του. Σιωπήσανε οι άλλοι και την έτρωγαν με τα μάτια τους. Πρώτη φορά ακούγανε την κοπέλα τους να μιλά έτσι. Μα δεν πρόλαβαν να κατεχωρήσουν τα λόγια της μέσα τους. Εγώ θα πάω κόντρα στη μοίρα, τσαντούλα μου. Πετάχτηκε ξάφνου και φώναξε με πείσμα και απόγνωση ο Αλέξανδρος. Εγώ. Και δεν θα σε αφήσω να φύγεις. Θα πεθάνω αν φύγεις. Εσύ με μεγάλωσες. Εσύ με έμαθες να μιλώ και να γράφω. Εσύ οκλικά παραμύθια. Εσύ με χάιδεψες και με φίλησες και με γιάτρεψες. Αχ, μωρέ τσαντούλα μου, μη μας φύγεις, μη μου φύγεις. Δεν θα μπορέσω να αντέξω, κοπέλα μας. Πάλι τα ίδια, μωρέ Αλφροίσιωτο, του θύμωσε η μάνα του, έκπληκτη από τα αναπάντεχο ξεσπασμά του. Μπα, θα μας αφήσεις, μωρέ, να χαρούμε με τη χαρά μας. Άντε τράβα και πέσει στο στρώμα σου. Τσακίσου να κοιμηθείς τώρα. Δεν θέλω να κοιμηθώ, διαδήλωνε αγριεμένο εκείνο, με μια έξαψη απλωμένη στο πρόσωπό του. Δεν θέλω να έρθει αυτή η Κυριακή. Να μην ξημερώσει η Δευτέρα, να μην μας την πάρω την κοπέλα μας. Αχ, μωρέ Αλεκάκη, αναστέναξε τρυφερά η αδερφή του και σηκώθηκε να πάει προς το μέρος του. Πόσες φορές θα σου το πω, πως έτσι το έγραψε η μοίρα μου. Θέλω τη σαντούλα μου, η μοίρα σου να είναι και μοίρα μου. Και εγώ θα έρθω μαζί σου. Μαζί σου, ακούς, αν πας. Δεν με νοιάζει. Μαζί σου λέω, ακούς. Και στο θάνατο ακόμα. Και εκεί. Η χοροδία του Γυμνασίου Αμφιλοχίας θα αποδώσει το πρώτο τραγούδι.
συνεχίσει ο κύριος Νίκος Στέλωνας, ιστορικός μελετητής και συγγραφέας. Θέμα: Αμφιλοχία Κομμένο, εν έτη 1943. Η σύνδεση δυο τόπων μέσα από μια τραγική συγκυρία. Ιστερό στην τεχνολογία, δεν έκανα. Ναι, ναι. Αυτή φταίει. Να είσαι σίγουρος. Λοιπόν, ο μέσος Γερμανός είναι ανυποψίαστος για τα κακουργήματα που έκαναν οι ομοθνήστες στη χώρα μας. Και γι' αυτό αυτοί που διαβάζουν τα ξένα περιοδικά, τα γερμανικά, στα σχόλια, τα σχόλιά τους, παρατηρούν τα πικρόχολα σχόλιά τους, ότι είναι μυθεύματα και κατασκευάσματα αυτά που λέμε σαν το Κομμένο και σαν όλες τις άλλες μαρούλες. Μυθεύματα δηλαδή από εκείνα που παράγει η οικονομική κρίση. Το κολλάνε. Όπως ο Λαϊνάς, το χερούλι το κολλάει όπου θέλει. Τώρα βέβαια, όπως είπε και η Γιώτα, πόσο υποψιασμένα είναι τα δικά μας παιδιά, ας μην το σχολιάσουμε. Οπότε κάθε φορά που θα παρουσιάζεται ένας βλαχοπάνος και θα ταράζει λιμνάζοντα και συνειδήσεις, ας χαιρετίζουμε την προσπάθειά του, τουλάχιστον με τον οφειλόμενο σεβασμό. Να με ανακαλέσεις, γιατί με τον χρόνο έχω πρόβλημα. Υπάρχουν κάποια παλιά μαθητολόγια, τα οποία δεν βρίσκονται πλέον στην πόλη μας, φιλοξενούνται σε άλλη πόλη, δικά μας μαθητολόγια. Που στις το τελευταίο, του 1916-1940, ο τελευταίος τόμος, στις εσωτερικές του σελίδες και ιδιαίτερα στις πίσω, στις τελευταίες, εκεί που κλείνει το σχολικό έτος, φαίνονται υπογραφές των καθηγητών Βούτου, Καραβασίλη, Φαρδέλα και άλλων δύο ακόμα, ίσως να είναι ο Κόντος, νομίζω, είναι δυσανάγνωστοι οι άλλοι. Είχε προηγηθεί η περίοδος της ανωδιοργάνωσης της εκπαίδευσης του 1929 και η βαθμίδα του σχολαρχείου είχε καταργηθεί. Είχε δημιουργηθεί δηλαδή το ημιγυμνάσιο. Το γυμνάσιο ιδρύθηκε 20 χρόνια νωρίτερα στο ορεινό θέρμο παρά στην αμφιλοχία. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Ο Φαρδέλας, ο Χρήστος Φαρδέλας, ο θεολόγος, ήρθε διαμεταθέσεως τον Καρβασαρά από το ορεινό γυμνάσιο Αγνάντων Άρτης, όπου και τιμωρήθηκε διυπερβάλλοντα ζήλων. Τιμωρήθηκε από τον υπερθεωρητή διυπερβάλλοντα ζήλων στο γυμνάσιο Αγνάντων. Μαζί με τη γυναίκα του, τη Θεοδόρα και τα τρία αγόρια του. Κατά την περίοδο της κατοχής, ο συμπολίτης μας ο Βασιλάκης ο Καραπάνος, ο γιος του Γάκη Καραπάνου, του διατελέσαντος δημάρχου Αμβρακίας, ήταν υπουργός της κυβερνήσεως Ράλλη. Και σκέφτηκε ο Φαρδέλας ότι είναι ευκαιρία να την εκμεταλλευτούμε για να ιδρυθεί γυμνάσιο στην Αμφιλοχία. Το είπε στο Βελισσάρ Τρομπούκι. Ήταν φύλλα προσκύμενος στο Καραπάνο. Ο Βελισσάρης ο Τρομπούκης, ο Γιάννης ο Δερβέτζας και ο Παπαβασίλης ο Καμπάνας. Και πράγματι ξεκίνησε η διαδικασία και το γυμνάσιο με τη σφραγίδα την προσωπική του Βασιλάκη του Καραπάνου. Η ζωή κυλούσε κανονικά μεν, αλλά με τις δυσκολίες της κατοχής εδώ μέσα. Όλα πήγαιναν καλά. Πόσο καλά μπορεί να πηγαίνω μέσα στην κατοχή, μέχρι που έφτασε το ευχάριστο μήνυμα του γάμου. Προσκαλούσε την οικογένεια, ήταν στενή συγγενής. Ο γάμος θα γινόταν στο Κομμένο στις 15 Αυγούστου. Ο γάμος της Αλεξάνδρας, του Γιάννος Μάλιου. Η επικοινωνία τότε, όπως είπε, ποιος είπε για την διαθαλάσσια επικοινωνία, δεν θυμάμαι κάποιος, ο Ισπυρό, ναι.
Δεν ήταν από ξερά, δεν έφταναμε ποτέ, αλίμονο. Ήταν από εδώ. Εξάκης της εβδομάδος είχαμε συγκοινωνία με τον Περιάδη ατμοπλοίων. Εξάκης της εβδομάδος. Με τα Ιόνια νησιά. Με όλα τα πλοία, Τρόμητος, Πύλαρος, Λελής, Άγιος Ιωάννης, Πέτρος. Όμως εδώ δεν χρειαζόταν πλοίο. Με πριάρι έγινε. Στην παραλία εκεί που ρίχνουμε το σταυρό, κατέβηκε ο Φαρδέλας, έβαλε τα παιδιά στο πριάρι, αλλά ο Γιώργος γατζώθηκε από το παντελόνι του πατέρα του. Δυστυχώς γατζώθηκε από το παντελόνι του, ο μικρότερος. Δεν ήθελε να μπει στο πριάρι με κανένα τρόπο. Και αναγκάστηκε να του δώσει ένα χαστούκι. Ένα χαστούκι καρφί για 45 χρόνια στην καρδιά του. Και ξεκίνησε το πριάρι με πλοηγό του Χάρου. Τα του γάμου κυλούν μέσα στο βιβλίο σε μια ροή καταπληκτική, δεν την κουβέντα. Η μηχανοκίνητη μονάδα των ναζιστικών στρατευμάτων από τα χαράματα της επομένης της Παναγίας και της επομένης του γάμου με επικεφαλής ένα ανθρωπόμορφο τέρας, ένα ανθρωπόμορφο κτίνος, νεαράς ηλικίας, αλλά μεταξύ του θαύματος και του τερατουργήματος είναι αδιόρατα τα σύνορα. Εύκολα διολυσθένει κάποιος από το πρώτο στο δεύτερο. Ο Βίλι Ρέζερ το κύκλωσαν το χωριό, σκότωναν ό,τι κινούνταν και μετά έβαζαν φωτιά. Σκοτώθηκε η Θεοδώρα, η μητέρα, 40 ετών, 15 ο Αριστοτέλης, 11 ο Βασίλης, 9 ο Γιουργάτης, που δεν ήθελε να μπει στη βάρκα. Το σπίτι του Φαρδέλα, τότε που γινόταν αυτά, δεν είχε σπίτι, νοικιασμένο είχε εδώ ο άνθρωπος. Θυμάσαι που καθόταν Γιάννη. Έτσι. Εκεί απέναντι σε εμάς στην ανατολική πλευρά. Καρφί, όταν άνοιγε το παράθυρο, έβλεπε το βάθος του κόλπου όπου οι Σικές, το χωριό το δικό του, και το Κομμένο, το χωριό της γυναίκας του. Το προηγούμενο βράδυ στριφογύριζε όλη τη νύχτα μέσα σε μαύρες σκιές. Και όπως συνήθιζε, κοίταξε πέρα από το παράθυρο και τον είδε τον καπνό. Και είπε εξόφλησα. Με παρησία τα λέω αυτά. Και θέλω να ευχαριστήσω εδώ μέσα δύο ηλικιωμένους ανθρώπους, γιατί τάκη μου ο λόγος της αληθείας είναι δυσθύρατος κατά τον Ναζιανζινό. Αλλά οφείλω πρώτα στην τιμή που είχε κάνει ο ίδιος σε μένα και σε άλλα δύο πρόσωπα. Δεν ξέρω γιατί, τυχαία. Ο ένας ήταν ο Κώστας ο Μέλος, προσωπικός του ταξιτζής. Και ο άλλος ήταν ο Σωτήρης ο Παπάς. Τυχαία, στο Μέτσοβο έγινε αυτό. Και σε μένα δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ίσως επειδή είχαμε μεγάλες σχέσεις μια. Ο Γιώργος ο Στάμος και ο Κώστας ο Μασούρας ήταν άνθρωποι από τους οποίους μόνο αλήθεια, αλήθεια γυμνή έχω ακούσει μέχρι στιγμής. Άνοιξε το παράθυρο και είδε τον καπνό. Ο μαύρος καπνός ήταν η μαύρη μπόλια του ήλιου, το πένθος πάνω από το Κομμένο. Τον αφανισμό της οικογένειας, αν δεν με απατάει η μνήμη, τον πληροφορήθηκε το βράδυ, γιατί πρέπει να ήρθε ο αδερφός του μαζί με την ύφη του. Πώς τον αντιμετώπισε το θάνατο.
τον αφανισμό της οικογένειας. Παρότι θεολόγος ο ίδιος, θα έλεγα τώρα που περάσαν τα χρόνια, κάθε θεολογικά. Ίσως ήταν άριστος γνώστης της Παλαιάς Διαθήκης. Όμως, για τους λόγους που ξέρετε, Πάτερ, εσείς που σπουδάσατε θεολογία, ήταν κλειδωμένη εκείνη την εποχή η Πατέρα της Εκκλησίας. Ούτε τους νηπτικούς γνώριζε, ούτε τη μυστική θεολογία της Ορθοδόξης Ανατολικής Εκκλησίας, γιατί ο Λόσκι και ο Νεύσκι ήρθαν πολύ μετά. Ήπιε μια πεντακοσάρα ούζο, για να πεθάνει το έκανε. Δεν αντέχεις μια πεντακοσάρα ούζο. Και με το πάνω σαγόνι, πιέζοντας, ξερίζωσε 4 δόντια από την κάτω στη αγώνα και τα κατάπιε. Ούτε από την ακατάσια τιμωραγία πέθανε. Η γενιά που πήγε σχολείο στο γυμνάσιο εκείνη την περίοδο, όπως ο Τσούμας, ο Σωτήρης και ο Γιάννης εδώ, ζήσανε το μαρτύριο του κομμένου, κάθε μέρα το ζούσαν. Και εμείς το βρήκαμε, πήγαμε 20 χρόνια μετά. Να, ο Φαρδέλας που αφανίστηκε η οικογένειά του, δεν του μείνει κανένας. Μετά από αυτά βρέθηκε μια πολύ ηλικιωμένη, μια καταπληκτική γυναίκα, η Θεία Σωτηρούλα του Φαρδέλα, και τη δώσανε Σερακιώτη. Σερακιώτη, ναι. Και τη δώσανε, αφού πρώτα απάντησε σε ένα γράμμα που της έστειλε, αν μπορεί κι αν είναι σε θέση να σεράψει ένα κουρέλι κι ό,τι μπορεί, κι αν κατορθώσει κάτι να κάνει. Το σχολείο ήταν στο Στάικο. Αυτό από Αχερινούλα, την Κοντονίκα εδώ περιουσία, το παλιό. Το αρχοντικό του Στάικο ήταν και σχολαρχείο. Συνέπεσε τότε πάλι, μετά από αυτά περάσανε, τα γράφονται στο βιβλίο, να είναι υπουργός στρατιωτικών ο συμπολίτης μας ο Γιώργος ο Στράτος. Εκεί δεν χώραγε, πήγαν και στην Κατσικοκέρ, δεν χώραγε. Αν ήταν η κατάσταση αυτή. Ζητήσανε τότε, να μία λύση, δεν έχουμε άλλη, από την Πυρητίδα Αποθήκη. Ποια ήταν η Πυρητίδα Αποθήκη? Ήταν το έργο του 1886, το οποίο κάναμε πάνω για πολεμικούς λόγους, το σημερινό γυμνάσιο. Το ζητήσαμε από τον Γιώργο το Στράτο, εν πάση περιπτώσει δόθηκε το σχολείο και αφού τακτοποιήθηκε προσωρινά, αρχίσαμε το μάθημα εκεί πέρα. Το 1949 είχε επισκευαστεί. Τις 29 Οκτωβρίου του 49 γίνονταν εμβολιασμός, έκανα βατσίνα. Στην αίθουσα που ανεβαίναμε στο γυμνάσιο επάνω, στη σκάλα. Εδώ είναι τα γραφεία των καθηγητών. Στην πρώτη αίθουσα, την επάνω, από εκεί την αριστερά. Κάνανε μάθημα που λέτε εκεί πέρα. Ποιος ξέρει τι φτιάξιμο το έκανε και ποιος εργολάβος το φτιάχνε. Σοριάζεται ολόκληρο το πάτωμα και πάει από κάτω. Αν δεν κάνανε εμβόλια και ήταν μαθητές από κάτω, θα είχαμε άλλα μαρτύρια. Ο ίδιος τραυματίστηκε και υπάρχει. Ένα λεπτό. Ένα. Τελείωσα. Ο ίδιος τραυματίστηκε και υπάρχει και το. Και η γνωμάτευση του Μακαρίτου Παπαθανασίου του Βλάση. Το 1973 είχε χτιστεί ο Ναός της Αγίας Παρασκευής, δεν είχε καμπαναριό και αποφάσισε με αυτά λίγα χρήματα που είχε, υπάλληλος ήταν, και έπαιρνε και ένα νίκη και από κάτω το σπίτι του, ήταν αυτό που είναι από πάνω από της κυρίας Μάτσης του φαρμακείου, για τα παιδιά του λέω. Έκτισε τότε με δαπάνες δικές του το κοδωνοστάσιο και εκεί μπήκε μια πινακίδα η οποία έγραφε «Δεν υπάρχει και κακώς δεν υπάρχει, είναι κρίμα αυτά που κάνουν, αυτά δεν καθαιρούνται». Έγραφε πάνω «Δωρεά σωτηρίας Φαρδέλα». Σωτηρίας Φαρδέλα, εις μνήμην της οικογενείας του συζύγου μου, Θεοδόρας, Αριστοτέλους, Βασιλείου και Γεωργίου. Ήταν ο συνδετικός κρίκος αμφιλοχίας κομμένου
Το 1987 αναχώρησε προς συνάντηση μίας του, έγινε κηδιέτος στον Άγιο Αθανάσιο, είχα την τιμή να του πω δύο λόγια, ο ίδιος τον πήγα στις Σικές και εκεί ο Μίτσος ο Φαρδέλας, όταν τον ενταφιάσαμε, είχε μαζεμένα και τα κόκαλα όλα και του τα έβαλε στα πόδια του και τότε πιστεύω ότι ησύχασε κι αυτός. Μετά από δύο χρόνια τον ακολούθησε και η Σωτηρούλα και έτσι έκλεισε το θέμα. Σαν άνθρωπος οπωσδήποτε είχε ιδιοτροπίες και ιδιορυθμίες και αυτά, αλλά δεν ξέρω ποιος από εμάς δεν θα είχε και δεν μπορεί να ήταν κάτω από αυτές τις συνθήκες. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Νίκο. Λοιπόν, κοντά στο μεσημέρι έστρωσαν τους σοφράδες και τους γέμισαν τυριά, ψωμουγάτσες. Και έπιασε θέση και η κουμπανία που παρήγγειλε ο Θόδωρος και άρχισε να βαράει πριν το γιώμα και αντιχούσαν σε ολόκληρο το χωριό το κλαρίνο, το λαούτο, το βιολί και τον τέφι και μπήκαν στο χορό τα κορίτσια και μεγάλωνε αδιάκοπα ο κύκλος με τα γόρια που χωνόταν ανάμεσά τους για να αγγίξουν μια στάλα το χέρι τους, να νιώσουν απάνω τους την νοσταλγία και την κάψα του γυναικείου κορμιού. Και γέμιζε λίγο-λίγο η αυλή και το σπίτι και πιάναν όλοι μαζί το τραγούδι. Τραγουδούσαν αντάμα με την κομπανία τα τραγούδια της νύφης και χόρευαν κορίτσια και αγόρια μαζί και αναστέναζαν οι καρδιές και κυλούσαν τα δάκρυα σταμάτητα την ώρα που τους μάγευε το τραγούδι και έστεινε μπρος τους το λιγερό της κορμί και τη γλυκιά της μορφή. Δόντια πυκνά και μαργαριταρένια φωνήσαν τα ειδονιού, στόμα χελιδονιού. Και το κέφι ανέβαινε κατακόρυφα όταν σέρανε το χώλες που είχαν για γάμο σειρά και τις αγκάλιζαν οι δικοί τους και τις φιλούσαν και εύχονταν όλο ένα να έρθει γρήγορα και η δική τους η ώρα η καλή. Και δεν έλεγε να τελειώσει η χαρά και το γλέντι, καθώς έσαιρναν ύστερα το χορό τεραβωνιασμένα παιδιά του χωριού, μα και κάποια που είχαν σεβδά μέσα τους και περίμεναν την ευλογημένη αυτή ώρα κι άλλα που καίγονταν μέσα τους βαθιά και πονούσαν γιατί το αμέλησαν και δεν πρόλαβαν να στείλουν αυτά προξενιώς την Αλεξάνδρα και χάσανε την πεντάμορφη μέσα από τα χέρια τους. Στις πικροδάφνη στον Ανθό έγινα να αποκοιμηθώ, λίγνον ύπνο για να πάρω κι είδα όνειρο μεγάλο. Παντρεύεται η αγάπη μου για πείσμα για γυνάτη μου και παίρνει τον εχθρό μου για το πείσμα το δικό μου. Και λίγο πριν συγγίσουν τα όργανα και πει την προσευχή ο Παπαλάμβρος για να αρχίσει το γεύμα, μπήκαν στο χορό η Βασιλική με το Θόδωρο και παρήγγειλε η μάνα της νύφης και χόρεψε πρώτη. Και στο τέλος χόρεψε τσάμικο ο Θόδωρος. Και πήγαινε το βήμα του αργά και χτύπαγε με το χέρι του δυνατά σαν να χαστούγγιζε και να ράβδιζε και να μαστίγωνε τον αγέρα. Και πεταγότανε πάνω και μια σήκωνε ψηλά το κορμί, μια το δίπλωνε κάτω και χτυπούσε στα πόδια του δυνατά στο πλακόστρο της αυλής, σαν να ήθελε να τη σκίσει τη γης, να την ανοίξει για να χώσει μέσα βαθιά της τον πόνο του και τον πόνο ολονών των ανθρώπων. Σηκωθήκανε όρθιοι βιολιτζίδες και με βλάβια κάρφωσαν στα πόδια τα μάτια τους, βάροντας τα όργανα και συντονίζοντας τώρα τον ήχο τους με τις χορευτικές κινήσεις και τον καημό της ψυχής του. Σταμάτησαν όλα να κινούνται στην αυλή και στο σπίτι. Αχ, να δεν έβγαινε. Και όλα τα μάτια σεριάνιζαν πάνω του, στο κορμί του, στα χέρια, στα πόδια, στο πρόσωπο και γέμιζαν δάκρυα. Ήταν ο Θοδωρής Τυριακλής, χορευταράς, μερακλής και λεβέντης που έκανε κάποτε και τις πέτρες να κλαίνε από χαρά και περηφάνεια. Thank you.
Η κυρία Ιωάννα Κοπίδη, φιλόλογος του Γυμνάσιου Αμφιλοχίας, θα μας παρουσιάσει το βιβλίο και συγχρόνως θα μας κάνει τη λογοτεχνική αποτίμησή του. Γιατί δεν έχουμε. Έλα. Μίλα, μίλα. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μου μαθητές και συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Στο βιβλίο του αγαπημένη μου αδερφή Άλεξ, μια αληθινή ιστορία, ο συγγραφέας Δημήτρης Βλαχοπάνος, τον οποίο και καλωσορίζω απόψε εδώ, επιχειρεί να δώσει μυθιστορηματική διάσταση στην τρομερή σφαγή που πραγματοποιήθηκε στο κομμένο της Άρτας το πρωί της 16ης Αυγούστου 1943 από τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής. Ειδικότερα όμως, πρόκειται για μυθιστορηματική ανάπλαση του τραγικού γάμου της Αλεξάνδρας Μάλιου από το Κομμένο και του Θεοχάρη Καρίνου από το Παχυκάλαμο. Αυτό το πραγματικό γεγονός, με υπαρκτά πρόσωπα, είναι ο βασικός άξονας της ιστορίας. Ένας γάμος δύο νέων ανθρώπων μέσα στο ζόφο της κατοχής που συμπίπτει χρονικά με τα γεγονότα του ολοκαυτώματος. Η Αλεξάνδρα, ντυμένη ακόμα με τον ηθικό, στην πιο καλή της ώρα, οδηγείται στο θάνατο με όλη σχεδόν την οικογένειά της. Ο γάμος, όπως και ολόκληρο το χωριό, πνίγεται στο αίμα και 317 από τους κατοίκους του, άμαχοι, ανυπεράσπιστοι και αθώοι, γίνονται θύματα της ναζιστικής θηριωδίας. Η ιστορία του βιβλίου ξετυλίγεται μέσα σε 5 ημέρες, ως και ο πραγματικός χρόνος των γεγονότων. Οι εξελίξεις καταγράφονται με ημερολογιακή σειρά, διανθισμένες με τις απαραίτητες ανάδρομες αφηγήσεις που φωτίζουν τα γεγονότα και τα πρόσωπα. Οι κάτοικοι του Κομμένου, ενός έφορου και πλούσιου χωριού στις όχθες του Άραχθου, παλεύουν μέσα στην κατοχή να διατηρήσουν την αισιοδοξία και την πίστη τους στη ζωή. Ο Θόδωρος και η Βασιλική Μάλιου, δυναμικό και προκομμένο ζευγάρι, παντρεύουν το δεύτερο από τα 9 παιδιά τους, την Αλεξάνδρα τους, κοπέλα 23 χρονών. Την Τετάρτη, 11 Αυγούστου, οι ετοιμασίες του γάμου αρχίζουν και το κλίμα γίνεται γιορτινό και χαρούμενο. Την άλλη μέρα, στις 12 του μήνα, οι αντιτιθέμενες ανταρτικές ομάδες που εκείνη τη μέρα κινούνται στο χωριό, διεκδικώντας την αποκλειστικότητα της πολιτικής επιρροής και τη δυνατότητα τροφοδοσίας, κινδυνεύουν να σε σύραξη, γίνονται δε αντιληπτές από τον περιοδεύοντα Γερμανό συνταγματάρχη, τον σκληρό ναζιστή Γιώζεφ Ζάλμιγκερ. Οι ετοιμασίες του γάμου παγώνουν. Ο φόβος κυριεύει τις ψυχές των κατοίκων. Όλα κρέμονται από μια κλωστή. Την Παρασκευή στις 13, οι προύχοντες του χωριού προβαίνουν σε ενέργειες και δηλώσεις με τις οποίες ως υπεύθυνοι προσπαθούν να καθησυχάσουν τον κόσμο. Ο πατέρας της νύφης, μετά τις πρώτες σκέψεις για αναβολή, αναθαρεύει και αποφασίζει να πραγματοποιήσει το γάμο. Ο φόβος όμως και η αγωνία επικρέμαται τώρα ως διαρκής και υποβόσκουσα απειλή. Τώρα πια έγραψε η μοίρα. Το Σάββατο και την Κυριακή του 15 Αυγούστου, ο γάμος γίνεται με τη συμμετοχή όλων. Η Αλεξάνδρα ακολουθεί τη μοίρα της. Με την ευλαβική τήρηση των εθίμων και των παραδόσεων, με το ξεφάντωμα το χορό τραγούδι, όλοι συμμετέχουν και ξεχνάνε προς στιγμή το φόβο και τη σκιά του πολέμου και της βίας που πλανάται ολόγερα. Έχει αγγίξει ήδη τις γύρω περιοχές και απειλεί τώρα το χωριό τους. Την ώρα όμως του τελευταίου αποχωρισμού, πρωί της Δευτέρας 16 Αυγούστου, ο υπολοχαγός Βίλι Ρέζερ φέρνει την καταστροφή εισβάλλοντας το χωριό, σκοτώνοντας χωρίς έλεος αμάχους, περπολώντας και ρημάζοντας. Από την οικογένεια της Αλεξάνδρας σώζονται μόνο ο αγαπημένος της μικρός αδελφός Αλέξανδρος και η αδερφή της Μαρία. Κάποιες ώρες μετά, η ψυχή του ψυχρού ναζιστή εκτελεστή παρουσιάζεται από το συγγραφέα να ραγίζει για λίγο.
κατατρίχεται από την εικόνα των σκοτωμένων παιδιών του κομμένου. Οι αμφιβολίες και ο φόβος του θανάτου τον κυριεύουν και διαβρώνουν προς στιγμή την ναζιστική του ταυτότητα. Όσα αναφέρθηκαν παραπάνω, η υπόθεση του βιβλίου δεν είναι, όπως ήδη είπαμε, γεγονότα φανταστικά. Μια πλοκή έβριμα του συγγραφέα, την οποία απλώς εντάσσει σε ένα ιστορικό πλαίσιο. Σε αυτό άλλωστε διαφέρει το βιβλίο του από τα περισσότερα ιστορικά μυθιστορήματα. Το συγκεκριμένο γεγονός είναι υπαρκτό ιστορικό γεγονός. Οι ήρωές του είναι πρόσωπα που γεννήθηκαν, έζησαν στο κομμένο και χάθηκαν με τρόπο τραγικό. Και αυτό που αναλαμβάνει ο συγγραφέας είναι να μετουσιώσει τη σκληρή πραγματικότητα σε λογοτεχνικό έργο. Και όχι μόνο για να πλάσει τους οποιουσδήποτε λογοτεχνικούς ήρωες και να περάσει τα αυτονόητα μηνύματα. Δίνει υπόσταση σε πρόσωπα που χάθηκαν άδικα και που του είναι γνωστά. Γνωστά από διηγήσεις και ακούσματα όσων έμειναν ζωντανοί. Είναι πρόσωπα συγγενικά του, πρόσωπα του μαρτυρικού γενέθλιου τόπου, που αναπόφευκτα καθόρισε τη μοίρα του ως πνευματικού ανθρώπου και εργάτη του λόγου. Κρατήσει δηλαδή ακέραιη τη θύμηση του γεγονότος και των θυμάτων και να την παραδώσει στους πολλούς, τους νεότερους, στους αναγνώστες. Ο συγγραφέας κατορθώνει πραγματικά να αναστήσει τα δικοχαμένα θύματα του κομμένου. Με τις λογοτεχνικές του αρετές, γραφή ρεαλιστική, λόγο χαρακτηριστικά λιτό και συνάμα δραστικό, με ρυθμό και τόνο αφήγησης ανάλογο των σκηνών, της χαράς, της αγωνίας ή της καταστροφής, αναπλάθει τις ζωές τους και τους στείνει ξανά μπροστά μας ως ζωντανές υπάρξεις. Πάβουν να είναι μονάχα ρυθμός, ονόματα χαραγμένα σε μια στήλη, ονόματα που χάνονται σιγά σιγά καθώς χάνονται και εκείνοι που έζησαν και δεινοπάθησαν μαζί τους. Αυτή είναι η κορυφαία τιμή για τα θύματα του κομμένου, αληθινό μνημόσυνο και πραγματική δικαίωσή τους. Και θαρώ δικαιωματική λύτρωση του συγγραφέα από τη βαριά κληρονομιά που κουβαλάει. Πάντως για τους αναγνώστες είναι σίγουρο πως πέρα από ειδικότερους προβληματισμούς και συναισθήματα, το κομμένο γίνεται δικός μας τόπος και η Αλεξάνδρα οικείο πρόσωπο αγαπημένο. Το μυθιστόρημα κινείται ανάμεσα στις δύο βασικότερες αλλά και ολότελα αντίθετες πλευρές της ζωής, την ειρήνη και τον πόλεμο. Η ειρήνη παρουσιάζεται με την ωραιότερη εκδοχή της, το γάμο και τα έθιμα που τον συνοδεύουν. Ο πόλεμος επικρέμεται ως μια διαρκής απειλή που σκιάζει τα πάντα και κορυφώνεται με τη χειρότερη μορφή του που είναι ο όλεθρος και η σφαγή αμάχων. Το μεγαλύτερο τμήμα της αφήγησης δεν αφορά το μεγάλο κακό που συντελέστη. Ο συγγραφέας επιλέγει το γάμο ως άξονα γύρω από τον οποίο περιστρέφονται όλες οι εξελίξεις και δίνει έκταση και βάθος σε αυτόν ως κορυφαίο γεγονός ζωής, χαράς και ευτυχίας. Χωρίς να κάνει λαογραφία, σίγουρα δεν είναι αυτός ο στόχος του. Ξετυλίγει μπροστά μας όλες τις λεπτομέρειες της πιο χαρούμενης στιγμής στη ζωή της Αλεξάνδρας. Οι λεπτομέρειες των εθίμων του γάμου, των συναισθημάτων και συγκινήσεων της οικογένειας, οι περιγραφές του γλεντιού, του χορού, των τραγουδιών, οι περιγραφές των ερωτικών συγκυρτημάτων ακόμα και εκδηλώσεων έχουν ένα κυρίο σκοπό, να παρουσιάσουν απτή την εικόνα της ειρηνικής ζωής και να δηλώσουν την απόλυτη κατάφαση των απλών ανθρώπων σε αυτήν. Τονίζονται όλα εκείνα τα στοιχεία που δίνουν νόημα στην ύπαρξη και δημιουργούν πρόσωπα φωτεινά και χαρούμενα κάτω και από τις πιο αντίξωες συνθήκες. Πρόσωπα που υπηρετούν τις παραδομένες αξίες, την ανθρωπιά, την ομορφιά και την αγάπη τόσο δυνατά όσο αδύνατοι είναι οι άνθρωποι μπροστά στη σκληρή μοίρα, στην ανεξέλεκτη ισχύ του πολέμου και των μηχανισμών της καταστροφής. Ο γάμος ξεκινά μέσα σε ατμόσφαιρα ηλαρή και χαρούμενη πρέποντα και θα ολοκληρωθεί λίγο πριν ενσκύψει η καταστροφή. Από ένα σημείο όμως και μετά, οι ετοιμασίες, η χαρά και το γλέντι σκιάζονται, δεν σταματάνε, από μια συγκεκριμένη τώρα απειλή και ένα διάχυτο κλίμα φόβου και αγωνίας. Είναι αυτό που προκλήθηκε από το περιστατικό της διαμάχης των δύο ανταρκτικών ομάδων, του Ελλάς και του Έδες, και την ευνηδιαστική παρουσία της γερμανικής περιπόλου. Η διαμάχη περιγράφεται λεπτομεριακά. Το ίδιο και ο ρόλος δυναμικών τοπικών παραγόντων, όπως του δικηγόρου Θεόφιλου, που εκπροσωπεί την κυρίαρχη οργάνωση του ΕΔΕΣ. Ο συγγραφέας επιμένει στη διαμάχη γιατί ανταποκρίνεται στην ιστορική αλήθεια.
Η ατυχή συγκυρία να διαπιστώσει ο ίδιος ο Ζάλμπικερ την παρουσία των ανταρτών σημάδεψε τη μοίρα του χωριού και αναπόφευκτα αναλύεται. Ουδέτερος και αντικειμενικός παρατηρητής των δύο αντιμαχόμενων πλευρών, ο λογοτέχνης αφήνει σε εμάς με τα λάθη τους, που δεν ήταν βέβαια η αντιστασιακή τους δράση, ούτε οι θεμητές ιδεολογικές διαφορές, αλλά οι νοοτροπίες επιβολής, επίδειξης ισχύος, παραγοντισμού και ιδιοτέλειας, δικό μου και δικό σου χωριό, και μάλιστα σε άκυρη στιγμή. Ο ίδιος πάντως, αποτρέποντας παρερμηνίες, δίνει το γενικότερο πλαίσιο των εκαθαριστικών επιχειρήσεων στην Ήπειρο και, κατά τη γνώμη μου, φωτίζει την ουσιαστική και βαθύτερη αιτία του μακελιού. Αλλά κάποιοι, λέει, που ήξεραν καλύτερα τα πράγματα αυτά, δεν έτρεφαν αυταπάτες. Δεν ήθελε άλλωστε και πολύ να καταλάβουν και οι πιο αφελείς ότι σκοπός τους, των Γερμανών και της μεραρχίας Εντελβάης, ήταν να σπείρουν το φόβο και τον τρόμο για να σβήσει το Αντάρτικο και να σκύψει ως τα κάτω το σβέρκο του ο κόσμος, ξεγράφοντας και ιστορία και πατρίδα και ελευθερία και αξιοπρέπεια, και να μάθει να λέει το μάθημά του καλά, η Γερμανία υπεράν όλων. Απίνων διωγμός της αντίστασης, αντίπινα επί αθώων, το σκληρό πρόσωπο του ναζισμού, η σκληρή μοίρα του κομμένου. Η έννοια αυτή, η έννοια της μοίρας, έρχεται και επανέρχεται στις σελίδες του βιβλίου. Ήρωες της ιστορίας, η υπεύθυνη του χωριού, ο πατέρας της νύφης, τα υπόλοιπα αγαπημένα της πρόσωπα και μαζί η ίδια, αναμετρώνται με δυνάμεις υπέρτερες που δεν μπορούν να κατανοήσουν και να ελέγξουν. Μ' ό,τι είναι ή με ό,τι αποκαλούμε μοίρα. Όπως όμως οι ήρωες της αρχαίας τραγωδίας οδηγούνται τελικά στη συντριβή, αγνοούν αυτό που τους περιμένει. Γι' αυτό στους διαλόγους τους, στις σκέψεις τους, στα σχέδιά τους, είναι διάχυτη η τραγική ηρωνία. Είναι τραγικά πρόσωπα με την αρχαιοελληνική σημασία του όρου, που ο συγγραφέας ως φιλόλογος γνωρίζει πολύ καλά. Πιο συγκεκριμένα. Η γλυκιά και ευαίσθητη Αλεξάνδρα, κεντρικό πρόσωπο της ιστορίας, φαίνεται αυτής εξ αρχής υποταγμένη. Έτσι το έγραψε η μοίρα μου, επαναλαμβάνει. Στην ουσία διακατέχεται από το αρχαίγονο συνέστημα των πραγματικά αθώων να υπηρετούν το καλό και να εμπιστεύονται τους άλλους. Ακολουθεί το βαθύτερο ρυθμό της ζωής. Γέννηση, οικογένεια, γάμος, αγάπη και προσφορά, θάνατος. Τους σκεπάζει και τους δροσίζει όλους. Είναι η μεγάλη αδερφή που οριμάζει πριν την ώρα της, που φροντίζει τα μικρότερα αδέρφια, που παντρεύεται χωρίς αντιρρήσεις για να πάρουν σειρά οι μικρότερες αδερφές, που μαθαίνει να τιμά τον άντρα της και τα πεθερικά της, όπως υπηρετούσε το σπίτι της. Θα ήθελε όλος ο κόσμος να έχει την καλοσύνη της, η σκληρή όμως πραγματικότητα τη διαψεύδει εκτρά. Ο μικρός αδερφός Αλέξανδρος είναι αυτός που δεν θέλει με τίποτε να αποχωριστεί την αγαπημένη του αδερφή. Σε αυτόν η αδερφική αγάπη, ένα από τα αγνότερα ανθρώπινα συναισθήματα, έχει όρια. Θέλει να πάει μαζί της μετά το γάμο. «Δεν θέλω να φύγεις. Εγώ θα πάω κόντρα στη μοίρα», αναφωνεί. Τραγικότατος όμως κι αυτός αγνοεί. Αγνοεί ότι το πέρασμα της αγαπημένης του Αλεξάνδρας δεν μέλει να είναι για την άλλη όχθη του άραχθου. Αυτό θα το συνήθιζε, αλλά για τον αχαίροντα και τις πύλες του Άδη. «Εγώ θα έρθω μαζί σου ακόμα και στο θάνατο», της είχε υποσχεθεί. Έμεινε όμως πίσω να αναρωτιέται σπαρακτικά γιατί, αμέσως μετά τον όλεθρο και σ' όλη του τη ζωή. Ο Αλέξανδρος Μάλιος, ο μόνος επιζών από την οικογένεια, μαζί με την αδερφή του Μαρία. Ο πατέρας, Θόδωρος Μάλιος, ο αρχηγός της οικογένειας, δυναμικός και εργατικός. Έκαμε προκοπή, βιός, οικογένεια μεγάλη. Συνομιλώντας με τον Σπύρο, το μεγάλο του γιο είχε πει: «Εγώ αυτό που λένε μοίρα δεν το λογάριασα ποτέ. Τη μοίρα την έφτιαξα μόνος μου. Από να γίνει ο γάμος, να προχωρήσει η ζωή και η δημιουργία, και ας έδειχναν όλα αντίξωα». Και το μοιραίο πρωινό, την ώρα που ετοιμάζεται να αναχωρήσει η κόρη του με το συμπεθεριό, αυτός μαζί με την αγαπημένη του σύντροφο Βασιλική θα συνεχίσει να κάνει όνειρα για τον εαυτό του, τα παιδιά και τα εγγόνια του. Είναι ακριβώς η στιγμή, συγκλονιστικό μετέχμιο μεταξύ ζωής και θανάτου, που εκδηλώνεται η επίθεση των Ναζί και επέρχεται η συντριβή η δική του, της φαμίλιας του και ολόκληρου του κομμένου. Αυτή καθ' αυτή η καθαριστική επιχείρηση παρουσιάζεται ιδιαίτερα συνοπτικά, τέτοια που ήταν στην πραγματικότητα. Μια λέλαπα εξόντωσης αμάχων που δεν μπορούν να προβάλλουν αντίσταση.
χωρίς κοινές φρίκες, χωρίς καταγγελτικό τόνο όπω θα περίμενε κανείς. Η αλήθεια και η συγκίνηση ξεπηδάνε μόνες τους μέσα από την αφήγηση που γίνεται με απόλυτα λιτό λόγο. Θήτης Αλήμα, ο σκληρός εκτελεστής υπολοφαγός Βίλι Ρέζερ, έχασε νωρίς το ανθρώπινο πρόσωπό του. Ντύθηκε τη στολή, έγινε ο ανέκφραστος μαχητής του Τρίτου Ράι, υποτάχθηκε στη δική του μοίρα, που είναι η ναζιστική ιδεολογία, η πραγματοποίηση του πολέμου, η εκτέλεση αθώων. Θήτης αλλά και θύμα. Ο συγγραφέας δεν μπορεί, δεν θέλει να τον παρουσιάσει ως φορέα του απόλυτου κακού. Είναι άνθρωπος και ώρες μετά το μακελιό έρχεται αντιμέτωπος με τη συνείδησή του. Ξαφνικά διλήμματα, αμφιβολίες, στιγμιαίοι δισταγμοί φαίνεται να τον βασανίζουν. Επιχειρεί να γράψει στην αδερφή του. Στιγμή αδυναμίας, στιγμή ανθρώπινη, μένει μόνο στην προσφώνηση. Αγαπημένη μου αδερφή Άλεξ. Έχει πνίξει ήδη την ανθρωπιά του, την ευαισθησία του, στο αίμα των αθώων κοριτσιών του κομμένου. Ξαναντύνεται γρήγορα το χακί εαυτό του. Υποτάσσεται μέχρι τέλου του πολέμου, που όμως αργά ή γρήγορα θα φέρει και το δικό του θάνατο. Έμεινε και από αυτόν μετέωρο ένα γιατί, που έρχεται να ανταμώσει με το σπαρακτικό γιατί του μικρού Αλέξανδρου Μάλιου. Αυτό το γιατί, που είναι ουσιαστικά η άρνηση στον ναζισμό, στη βία, στον πόλεμο, χαράσεται με το διάβασμα του βιβλίου και στη δική μας σκέψη και συνείδηση. Και μαζί με την ενίσχυση της συλλογικής μνήμης και ευαισθησίας και το ανακάλυμα των αδικοχαμένων νεκρών του κομμένου, που προκαλεί το χρονικό του ματωμένου γάμου της Αλεξάνδρας, αποτελεί τη μεγάλη προσφορά του συγγραφέα σε καιρούς που η βία, ο ναζισμός και οι λογικές επιβολής και ολοκληρωτισμού εμφανίζονται ξανά μπροστά μας. Γι' αυτό και από καρδιάς τον ευχαριστούμε. Ο υπολοχαγός Βίλι Ρέζερ κατευθύνθηκε μόνος και σιωπηλός στο γραφείο του, που χρησιμοποιούσε ταυτόχρονα και για προσωπικό του δωμάτιο. Ένιωθε να τον σφίγγει και να εισχωρεί μέσα του μια περίεργη και αλόκοτη ερημιά. Οι στρατιώτες του είχαν αποσυρθεί στις σκηνές τους, αφού πρώτα βούτυξαν στα γάργαρα νερά του ποταμού Λούρου και επανέφεραν το σώμα και την ψυχή τους στη φυσική τους κατάσταση. Έφερε στα μάτια τα χέρια του και τα πίεσε με δύναμη. Η μέρα του τέλειωνε. Έγερνε ο ήλιος και έβαφε κόκκινη τη δύση στο Ιόνιο. Στάθηκε στο παράθυρο και άπλωσε το βλέμμα του πέρα μακριά. Και αναδύθηκαν σαν από το κύμα οι μορφές της μητέρας του και της 20χρονης αδελφής του Άλεξ. Και ένας αναστεναγμός ξεχύθηκε από τα στήθη του. Μια νοσταλγία. Δεν θα βγει το φεγγάρι που θα ξεχυνόταν ακέριο και αδέσποτο στον καταγάλων ουρανό. Ήθελε τώρα να ακούσει τη σονάτα του Σελινόφωτος. Ή μάλλον την άκουγε μέσα του κιόλας, σαν να φταίνε ο ήχος της από πολύ μακριά. Του ήρθε να κλάψει. Όταν εντάχθηκε στην ναζιστική νεολαία πριν 12 χρόνια, του μάθαινε τότε πως το μόνο ιδανικό για το οποίο αξίζει να ζει και να θυσιάζεται κανείς είναι η πατρίδα και ο φύρερ της. Ήταν παιδί και έγινε άντρας χωρίς να το καταλάβει. Δεν σκλήρινε μόνο η ψυχή του, μα και το πρόσωπό του, το σώμα του ολόκληρο. Ύστερα μπήκε στη σχολή αξιωματικών και ονειρεύτηκε να ακολουθήσει τη μεγάλη καριέρα που υποσχόταν ο Χίτλερ και η γερμανική ιδεολογία του Τρίτου Ράιχ. Και αφοσιώθηκε στη στολή του και στο όνειρό του. Είχε μια φίλη, παιδική φίλη. Όταν τον αντίκρισε με τη στολή του, τότε σε τρόμος και του ζήτησε να σταματήσουν την γνωριμία και τη σχέση του κάπου εκεί. Και κάποιοι φίλοι και συμμαθητές του άλλαζαν δρόμο για να μην πέσουν επάνω του όταν τον έβλεπαν από μακριά στη μικρή πόλη τους. Κούνησε το κεφάλι του για να διώξει από αυτό τις εικόνες που τον κατέκλυζαν. Ήθελε τώρα να μιλήσει με κάποιον. Έπεσε το πρώτο σούρουπο. Άναψε στο τραπέζι τη λάμπα και κάθισε στην καρέκλα του. Τράβηξε το επιστολόχαρτο και τα μελάνια του για να γράψει την αδερφή του. Ήθελε οπωσδήποτε να μιλήσει με κάποιον. Νοερά έστω. Να αισθανθεί δίπλα του πρόσωπα αγαπημένα. Βούτυξε την πένα στο μελλονοδοχείο.
και κόπηκε ξάφνου στα δυο η ψυχή του. Και αν σύρθηκαν από μέσα του οι μογιές και κραυγές και θρήνοι και μάτια που εκλυπαρούσαν. Και έμενε καρφωμένο το χέρι του, μετέωρο. Μια ξυφολόγγια κουλιά της αδερφής του. Τραντάχτηκε και φοβήθηκε. Στην άκρη του τραπεζού κάπνιζε ακόμα το περιστροφό του. Βούιζε στη μέσα ψυχή του ο αλλαγμός της μάχης και περνούσαν μπρος από τα μάτια της οι τρυφερές σιλοέτες των κοριτσιών του κομμένου. Κι άκουγε σαν αντίλαλο να έχει στα καταβαθά του ένα γιατί. Δεν συνέχισε. Τράβηξε το χέρι του από την κόλλα που στο πάνω μέρος της πρόλαβε και έγραψε μόνο «Αγαπημένη μου αδελφή Άλεξ, κομμένο σήμερα 16 Αυγούστου 1943». Προσπάθησε να συνεχίσει. Δεν μπόρεσε. Μπόρεσε και έγραψε μόνο ακόμα δύο λέξεις. Συγχώρεσέ με. Ο υπολοχαγός Βίλι Ρέζερ σηκώθηκε όρθιος και πλησίασε ξανά στο παράθυρο. Το σκοτάδι τύλιξε το στρατόπεδο. Βασίλευε σε όλη την εκτασή του η απέραντη μοναξιά. Κοιτάχτηκε στον καθρέφτη. Ξεχώριζαν με σταμιδρό φως τα διακριτικά διστολίστων. Πλησίαζε ο καιρός για να πάρει τον βαθμό του λουχαγού. Είχε δρόμο μπροστά του. Πολύ δρόμο. Ώσπου να φτάσει στο αξίωμα του στρατηγού. Έγειρε πρόχειρα στο κρεβάτι του, όπως ήταν με τη στολή του ντυμένος. Ξαναμπήκε σε αυτή. Και λησμόνησε στο τραπέζι του πάνω το γράμμα που θέλησε να γράψει την αδερφή του Άλεξ. Και στην άκρη του κάπνισε το περίστροφο. Η εκαθαριστική επιχείρηση Αύγουστος τον έστησε ξανά σε στάση προσοχής και τον απέσπασε από τα μικρά και τα γήινα. Ο πόλεμος συνεχίζεται. Ο υπολοχαγός Βίλι Ρέζερ ετοίμασε την ψυχή του για το πρόγραμμα της επόμενης μέρας. Ο πόλεμος είναι θάνατος, είχε σε μια φωνή μέσα του, που δυνάμωσε αμέσως και αντίχησε, φέροντας την ψυχή του ένα τρόμο. Οι σφαίρες μπορεί να γυρίσουν πίσω και ο θάνατος κάποια στιγμή να είναι δικός μου. Thank you.
Καλούμε στο βήμα τον τοπικό σύμβολο της κοινότητας Κομμένων, κύριο Ηλία Λάμπρη. Καλησπέρα και από μένα. Αισθάνομαι εδώ σήμερα με συνδημότες, μιας και όλοι εμείς αναπνέουμε τον ίδιο αέρα από αυτό τον κόλπο, τον καταπληκτικό, τον αμβρακικό κόλπο που κάποια στιγμή πρέπει να δούμε σοβαρά την προστασία του. Τώρα για το Κομμένο. Το Κομμένο στις 16 Αυγούστου 1943 είχε γάμο. Είχε όμως και πανηγύρι της Παναγίας. Αυτό το γεγονός δεν το σεβάστηκαν οι Γερμανοί. Δεν σεβάστηκαν τίποτα. Διάλεξαν αυτή τη μέρα να κάψουν το Κομμένο. Όπως τορπίλησαν την Έλλη 15 Αύγουστο, ξεκίνησαν τον πόλεμο στη Γιουγκοσλαβία πρόσφατα, μέσα στο Πάσχα, τη μέρα του Πάσχα, όποιος θα θυμάται. Δεν είναι τυχαία αυτά. Ήρθαν οι Γερμανοί το πρωί και μπήκαν στο χωριό. Τον πρώτο που σκότωσαν, τον μαχαίρωσαν μάλιστα, γιατί δεν είχε δοθεί το σύνθημα, ήταν τον Παπαλάμπρο το Σταμάτη, που έχουμε εδώ την Ανθούλα, την εγγονή του μαζί μας, την έχετε νύφη. Τον Παπαλάμπρο τον μαχαίρωσαν. Και μπήκαν στο χωριό και άρχισαν να ρημάζουν. Μέσα σε 2 ώρες σκότωσαν 317 άτομα. 97 ήταν παιδιά κάτω των 15. 36 ήταν κάτω των 4. 116 ήταν γυναίκες. Δεν σκότωσαν, δεν έστησαν στον τοίχο τους κουμιώτες και τους εκτέλεσαν. Σε άλλους τους κόβαν το κεφάλι, τους μαχαίρωναν. Τα μωρά παιδιά τους έβαζαν βαμβάκι με βετζίνα στο στόμα και τα έγιναν ζωντανά. Αυτό κάνουν αυτά τα κτίνη. Και σήμερα ζητάνε συγχώρεση. Θα πω μοναχά πώς διηγούνται οι Γερμανοί φαντάροι που ήταν στο Κομμένο. Λέει ο Κουρτ Ντρέερ. Στο χωριό δεν υπήρξε παρά μικρή αντίσταση, ούτε καν ένας πυροβολισμός. Και από τη δική μας πλευρά δεν υπήρξε θυσίας. Ο Άλμπερτ Σέγκερ λέει ότι ήμουν αυτόπτης μάρτυρας όταν κάποιοι στρατιώτες έχουν μπουκάλια μπύρα στα γενετικά όργανα γυναικείων πτωμάτων. Νομίζω είδα πτώματα με βγαλμένα μάτια. Πάλι ο Σέγκερ λέει την ώρα των τυφεκισμών ένας υπαξιωματικός πέταξε το πηλίκιο στα πόδια του Ρέζερ, του σφαγιά, του Νέρονα, έτσι τον λέγανε, Νέρον, και του είπε: απλώς να θυμάστε ότι είναι η τελευταία φορά που συμμετέχω σε κάτι τέτοιο. Αυτό είναι ένα κακούργημα που δεν έχει να κάνει καν με τον πόλεμο. Δεν το είχε. Το περίστροφο που λέει ο κύριος ήταν ο Άλμπερτ Τσάλντερς, αυτός που σκότωσε στο γάμο, ο πολυβολητής, που λέει ότι μου βάλανε γυναικόπαιδα να τα εκτελέσω και αρνήθηκα. Τότε ήρθε ένας αξιωματικός και μου έβαλε το περίστροφο στο κρόταφο και με απείλησε οικείο. Αναγκάστηκα και έριξα, λέει ο Τσάλντερς. Πιο πολύ φοβήθηκα το στρατοδικείο, λέει, παρά το ότι θα με εκτελούσε ο Σέγκερ. Συγγνώμη. Αυτό έγινε στο Κομμένο. Τώρα, επειδή την Πέμπτη ήμουνα στην Αθήνα στο Εθνικό Συμβούλιο για τις αποζημιώσεις και εκεί είπαμε κάποια πράγματα, εμείς συνεχίζουμε να διεκδικούμε για ένα λόγο. Γιατί είναι ένα έγκλημα πολέμου, ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, μια γενοκτονία που ποτέ δεν θα παραγραφεί εάν δεν δικαιωθεί. Το 1991 ο καγκελάριος Κολ έλεγε: οι Έλληνες ήταν ανάμεσα σε εκείνους τους λαούς που πρώτοι άπλωσαν το χέρι τους προς εμάς τους Γερμανούς προσφέροντας συμφιλίωση. Οι Γερμανοί δεν πρόκειται ποτέ να ξεχάσουμε το άδικο που προξενήσουμε στην Ελλάδα. Οι αναμνήσεις του παρελθόντος αποτελούν για μας αποχρέωση. Αυτό είπε ο Κολ το 1991. Ο Γκάουκ προχθές που ήμασταν με τον Δημήτρη στα Γιάννενα, στις Λυγιάδες, είπε: ζητώ από όλες τις οικογένειες των νεκρών ένα μεγάλο συγγνώμη για τα κτηνώδη εγκλήματα που έγιναν εδώ. Έτσι. Εμείς είπαμε: δεν θέλουμε τη συγγνώμη τους. Θέλουμε ό,τι προκύπτει από τα διεθνή δικαστήρια και από το διεθνές δίκαιο. Και αυτή τη στιγμή εμείς διεκδικούμε τις οφειλές για τα θύματα και τις πολεμικές επανορθώσεις. Το κατοχικό δάνειο και την άμεση επιστροφή των αρχαίων που έχουν κλαπεί. Όποιος θυμάται, πριν λίγο καιρό, η Μέρκελ ζήτησε από τον Πούτιν να επιστρέφουν κάποια αρχαία που κλέψαν οι Γερμανοί φαντάροι.
Ναι, και οι ύποψες ήταν και δικά μας. Έτσι. Εμείς δεν διεκδικήσαμε τίποτα. Και ο Κονομάνι, όποιος ξέρει, έχει πάει στη Βερολίνο, στον Πόρκα μου γίνεται χαμός. Και απαιτούμε ακόμα από την ελληνική κυβέρνηση τα ελληνικά ολοκαυτώματα να διδάσκονται στα σχολεία. Δεν υπάρχει καμιά αναφορά. Να οριστεί ημέρα, μια ημέρα το χρόνο, ημέρα μνήμης για τα ελληνικά ολοκαυτώματα. Η Γερμανία να συμμορφωθεί με το διεθνές δίκαιο άμεσα και να έρθει σε επαφή με την ελληνική κυβέρνηση για το θέμα των επανορθώσεων. Η ελληνική κυβέρνηση να πιέσει με κάθε νόμιμο μέσο ώστε να αναγκάσει τη Γερμανία να συμμορφωθεί. Να σταματήσει κάθε είδους έγκλημα κατά αμάχων, κυρίως παιδιών, που σήμερα συνεχίζεται με αμύωτο ρυθμό. Ο πρεσβευτής της Γερμανίας το 1969 έλεγε: «Θα ήταν προς το συμφέρον μας να διατηρήσουμε αυτή την ενδιάμεση κατάσταση όσο γίνεται περισσότερο, έτσι ώστε οι αξιώσεις των τότε αντιπάλων μας είτε να αποσυρθούν είτε να παραγραφούν. Με άλλα λόγια, δεν πρέπει να ξυπνήσουμε τους σκύλους που κοιμούνται». Έτσι μας θεωρούσαν. Είμαστε οι σκύλοι που κοιμούμαστε. Γι' αυτό καλούμε την πολιτεία. Καλούμε στα κατεβούν τώρα. Γιατί δεν είναι του κομμένου το θέμα αυτό. Είναι όλων μας. Έτσι, και της Αμφιλοχίας και του Δήμου και των Αρχών να διεκδικήσουμε όλοι μαζί τις γερμανικές επανορθώσεις. Όχι τις αποζημιώσεις για το κομμένο. Για ό,τι μας χρωστάνε οι Γερμανοί. Σας ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει ο συγγραφέας, ο κύριος Βλαχοπάνος Δημήτρης. Δεσμότατε, ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ πολύ. Μάρκο, ευχαριστώ. Δεν ξέρω ποιοι άλλοι είναι εδώ πέρα, δημοτικοί σύμβουλοι, αντιδήμαρχοι. Πρέπει να σας πω ότι οι μικρές πόλεις πολλές φορές κάνουν την ανατροπή. Είναι η 16η, 17η πόλη που επισκέπτομαι στην Ελλάδα για να παρουσιάσω το αγαπημένο μου αδερφή Άλεξ και τέτοια υποδοχή δεν έγινε σε άλλη πόλη. Αν πρέπει να συγκρίνω, Ειρήνη, θα πρέπει να πω ότι είναι μέσα στις 2-3 καλύτερες εκδηλώσεις που έγιναν στην Αμφιλοχία. Και είχα ένα φόβο, ερχόμενος, μάλλον όταν το σχεδιάζαμε, μήπως ο τόπος μας καμιά φορά μας γυρίσει την πλάτη. Θεωρώ και πρέπει να το πω ότι η Αμφιλοχία είναι κάτι σαν μια μακρινή πατρίδα μας, δικιά μας του κομμένου. Γιατί όταν ερχόταν εδώ ο Μπαρμπαβασίλης να πουλήσει μανταρίνια, πορτοκάλια, λεμόνια, μιλάω τώρα για τη δεκαετία του 60 περίπου, νομίζαμε, Δήμαρχε, ότι έρχεται σε άλλο ημισφαίριο. Ξέρετε, στο κομμένο τότε, αποκλεισμένοι εμείς, κομμένο, περνούσε τον Αμβρακικό, τον Άραχθο, τον Αμβρακικό και ερχόταν στον Καρβασαρά. Δεν ξέραμε ότι λέγεται και Αμφιλοχία, στον Καρβασαρά τότε. Λέγαμε ότι κάπου αλλού πήγε. Και μάλιστα ο Μιχαλάκης, ο γιος του δηλαδή, που δεν ερχόταν στο σχολείο γιατί τον έπαιρνε ο πατέρας μαζί του, είχε και ένα καλαθάκι και μάζευε καπάκια από λεμονάδες Μάμος, που από εδώ από τα μαγαζιά, και τα έφερε στο χωριό και νομίζαμε τότε ότι έφερε θησαυρό ο Μιχάλης και τον ζηλεύαμε εμείς. Και πηγαίναμε να δούμε κιόλας τι είναι αυτά τα Μάμος, γιατί δεν ξέραμε πώς είναι η πορτοκαλάδα στο χωριό. Η Αμφιλοχία και η περιοχή του Ξερόμερο είναι κάτι σαν δικός μας τόπος, με την έννοια ότι εμείς δεν μοιάζουμε και πολύ με τους υπηρώτες πάνω από τα Γιάννενα, αλλά με την περιοχή αυτή μοιάζουμε. Τα ονόματά μας, τα τραγούδια μας, οι συνήθειές μας είναι συνήθειες και τραγούδια της περιοχής του Βάλτο και του Ξερόμερου. Ας πούμε οι Βλαχοπανέοι, από κάπου εδώ έφυγαν. Από Μπούκα, το Ξερόμερο, ναι, υπάρχει, από κάπου εδώ έφυγαν. Σκότωναν κανένα τουρκαρβανίτη τότε, έκαναν κανένα ζημιά και χώνονταν μέσα στις βατσινιές. Άλλοι πήγαν στο Κομμένο, άλλοι πήγαν στο Κομπότι, άλλοι στις Σικές, άλλοι στην Πάνη, στο Λοτρότοπο. Ένα σόι ήταν αυτή. Πέρα βέβαια από αυτό, ο Θεόδωρος Μάλιος καταγόταν από τον Τρίφο. Έχει μία σχέση σοβαρή δηλαδή το βιβλίο με την περιοχή αυτή. Η Αλεξάνδρα Μάλιου δηλαδή είναι τριφιώτισσα από πατέρα. Όταν παντρεύτηκε ο Θεόδωρος Μάλιος, αυτά είναι πραγματικά γεγονότα, έτσι. Όταν παντρεύτηκε την Βασιλική Παπαχρίστου, που ήταν δεύτερη ξαδέρφη του πατέρα μου, την έφερε στον Τρίφο να ζήσουν.
αλλά το κλίμα δεν τη σήκωνε. Δεν ξέρω τι έχει ο Τρίφος, εσείς που είστε από τον Τρίφο, τι έχει δηλαδή ο Τρίφος, τι περίεργο έχει. Μια χαρά είναι, έτσι. Λέει δεν τη σήκωνε το κλίμα, η ατμόσφαιρα του Τρίφου και επέστρεψαν στο κομμένο. Αλλά ήταν τόσο εργατικός ο άνθρωπος αυτός, ο Θεόδωρος Μάλιος, που έγινε ένας από τους καλύτερους νοικοκύριδες στην περιοχή εκείνη, ένας έμπορος με μεγάλη απήχηση, όχι μόνο στο κομμένο, αλλά σε όλη την Άρτα. Συγκινήθηκα πάρα πολύ τώρα που διάβαζες, Φίλιππε. Ναι. Πάρα πολύ. Λες και το ζω ξανά αυτό το πράγμα. Και από τη δική σου ανάλυση, Ιωάννα, ήταν πάρα πολύ ωραία. Όπως σε άκουγα, Νίκο, έλεγα, ρε παιδί μου, μήπως πρέπει καμιά φορά να οργανώνουμε εκδηλώσεις, να μιλάμε για τον τόπο μας. Ξέρετε τότε, εκεί το σχολείο, που ζούσε ο τάδε, που μας έλεγε εκείνα. Τι ωραίο πράγμα είναι να μην αφήσουμε τη σκόνη του χρόνου που λέμε να σβήσει τη μνήμη μας, να σβήσει την ιστορία μας, να σβήσει αυτές τις μορφές της τοπικής κοινωνίας που μας δίδαξαν ποικιλοτρόπος. Και καλά και κακά. Έτσι, δεν ήταν όλοι καλοί, αλλά καλιά φορά, πάτερ, νομίζω και από το κακό διδάσκεσαι. Και από το λάθος διδάσκεσαι και από την κακή συμπεριφορά του συμπατριώτη σου, του συγχωριανού σου, του συγγενείς σου, διδάσκεσαι. Αλλά ας μιλήσουμε λοιπόν για τον τόπο μας. Και εσύ, Γιώτα, πάρα πολύ ωραία, ανέλησες το θέμα αυτό που είναι θέμα παγκόσμιο, είναι θέμα εθνικό. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραίο όλο απόψε που βρίσκονται εδώ και μαθητές. Και νομίζω αυτό είναι κάτι το διαφορετικό, κυρία Διευθύντρια, που δεν απευθυνόμαστε, ξέρετε, σε ένα κοινό από τα δεύτερα άντα και πάνω, αλλά και σε παιδιά κάτω των 20. Και θέλω να απευθύνομαι πολλές φορές σε παιδιά. Εμείς πηγαίνουμε στα σχολεία και μιλάμε στα παιδιά, σε αυτά τα παιδιά. Γιατί υπάρχει μια ανησυχία για την αποξένωση που πολιορκεί τα παιδιά αυτά μέσα από τούτο εδώ το κολοκύθι, που το βγάζουν και στην αίθουσα, κοιτάνε κιόλας έτσι. Ναι, ναι, λένε στην καθηγήτρια, ποιος μου έστειλε μήνυμα, περιμένουν πότε θα χτυπήσει το κουδούνι, να βγουν έξω, να συνεχίσουν, πότε θα πάνε εκδρομή κτλ. Και μια κοπέλα κιόλας στην Κωνσταντινούπολη, το έχασε αυτό, και είχε 2.000 φωτογραφίες, κλάμα, κακό, κτλ. Ήταν εξαρτημένη δηλαδή από αυτό. Φοβούμαστε λοιπόν όλοι μας για τη νέα γενιά και για τον κίνδυνο που την απειλεί να χαθεί μέσα στην τεχνολογία και να ξεχάσει την ιστορία και να μεταβληθεί αυτή η γενιά σε αυτό που έγινε ο Βίλι Ρέζερ. Έλεγα, γράφω μέσα εκεί για το πιστόλι, Νίκο, γιατί το περίστροφο. Στο κομμένο δεν υπήρχαν πολλοί τραυματίες. Ο παππούς μου ήταν ένας από τους τραυματίες που έφαγε 13 σφαίρες. Έζησε, ήταν διαμπερή τα τραύματα, ματωμένος. Δεν το κατάλαβαν οι Γερμανοί όπως ήταν κάτω. Έμεινε μόνος στο σπίτι ο παππούς μου για να σώσει τα πρικιά της κοπέλας, της κόρης του, την οποία θα πάντρευε μετά από μια εβδομάδα. Εκείνη την Κυριακή την παντρεύτηκε η Αλεξάνδρα και μετά από μια εβδομάδα θα παντρευόταν η δεύτερη ξαδρέφη της, η θεία μου. Και έμεινε να φυλάξει τα πρικιά γιατί είχαν αυτή την αυταπάτη ότι οι Γερμανοί θα σεβαστούν κάποια πράγματα. Θα σεβαστούν τα σπίτια, ας πούμε, δεν θα κάψουν τα σπίτια, θα σεβαστούν τα μικρά παιδιά, τις γυναίκες και θα σκοτώνουν μόνο άντρες. Και επειδή ήταν και τα πρικιά στη μέση, λέει ας καθίσω εγώ να τους παρακαλέσω. Και έφαγε τις 13 σφαίρες, έκαψαν τα πρικιά, το σπίτι και πνίγηκε και η αδερφή του πατέρα μου μαζί με τον αδερφό του πατέρα μου. Και μετά από λίγο πέθανε και η γιαγιά μου από τον καημό των δύο παιδιών της. Ο Βίλι Ρέζερ λοιπόν, ο εκτελεστής, όταν τέλειωσε το μακελιό, έκανε μια γύρα στο χωριό. Μήπως αναπνέει κανένας από τους τραυματίες, γι' αυτό είχε το περίστροφο. Και θα θυμάστε, ή πολλοί από εσάς, θα έχετε στο μυαλό σας εκείνη τη φοβερή σκηνή του Γερμανού που έχει γονατίσει πάνω στον Όμηρο και του έχει το πιστόλι εδώ και του τεινάζει τα μυαλά στον αέρα. Τέλος πάντων, να επανέλθω εδώ, θέλω να πω τέτοια που όντως δημιουργούν έναν τρόμο. Η πρόθεσή μου δεν ήταν να γράψω, Ιωάννα, από ό,τι κατάλαβα, σε ένα βιβλίο τρόμου. Έτσι. Ένα βιβλίο αγάπης ήθελα να γράψω. Και μάλιστα αδελφικής αγάπης. Γι' αυτό και αγαπημένοι μου αδελφοί Άλεξ. Λέω καμιά φορά, δεν υπάρχει πιο ωραία προσφώνηση, αγαπημένοι μου αδελφέ.
ή αγαπημένοι μου αδελφοί. Δεν υπάρχει πιο όμορφη προσφώνηση. Τουλάχιστον έτσι το έχω ζήσει εγώ. Αγαπημένη μου μητέρα, αλλά αγαπημένοι μου αδελφοί, που φιλοξενήθηκα μα στην ίδια κοιλιά που φιλοξενήθηκες και εσύ, που το πρώτο περιβάλλον μας δηλαδή ήταν η κοιλιά της ίδιας γυναίκας, της ίδιας μάνας. Και η αδελφή αυτή, η Αλεξάνδρα, όπως και οι αδελφές τότε, ήταν ταυτόχρονα και μάνα των μικρότερων παιδιών. Και παραμυθού. Και φίλοι και ερωμένοι. Τα μικρά παιδιά, ας πούμε, ήταν ερωτευμένα με τις μεγάλες αδελφές. Με αυτόν τον άδωλο φυσικό έρωτα, γιατί τις κοιτούσαν στα μάτια και ένιωθαν ότι ευτυχώς υπάρχουν αυτές και μπορούν να ελπίζουν να νιώθουν μια βεβαιότητα. Και έτσι, αυτή η αγαπημένη αδελφή, λοιπόν, τη Δευτέρα, θα φύγει και θα πάει σε άλλο σπίτι. Υπήρχε ως τότε, η μάνα μου έκλαιγε, όταν παντρεύτηκαν οι αδελφές μου, οι οποίες πήγαν 500 μέτρα παραπέρα. Κλάμα, Παναγία βοήθα δηλαδή, εκεί. Και εγώ έκλαιγα. Όταν παντρεύτηκε η αδελφή μου, η μία η μεγάλη ειδικά, έκλαιγα. Και ας πήγαινε λίγο παραπέρα. Αλλά όταν πήγαινα να τη δω να κουβεντιάσουμε, είχε και τον Κέρβερο από πάνω της, την πεθερά της δηλαδή. Και δεν μπορούσαμε να καθίσουμε δυο μας και περισσότερο ώρα δεν καθόμουν με την πεθερά της παρά με την αδερφή μου. Και έσκαγα από το χάλι μου δηλαδή, πότε θα βρω ευκαιρία, γιατί αυτός ο δεσμός δεν κόβεται εύκολα. Και έτσι λοιπόν η αγαπημένη μου αδερφή Άλεξ είναι βέβαια ένα ιστορικό μυθιστόρημα, αλλά είναι και αυτή η τραγωδία ενός μικρού παιδιού που δεν θέλει να αποχωριστεί την αδερφή του, αλλά ενδόμηχα φοβάται ότι κάτι κακό θα γίνει, αλλά δεν μπορεί να φτάσει το μυαλό του έως εκεί ότι τη Δευτέρα η αδελφή του δεν θα πέρσει ο Άννας στην άλλη όχθη του αράχνου, αλλά στην άλλη όχθη του θανάτου. Στην άλλη όχθη από τη ζωή στο θάνατο. Και ενώ ήθελε να την ακολουθήσει ακόμη και στο θάνατο, τελικά αυτός έζησε και η αδελφή του χάθηκε. Να μην πω τίποτα άλλο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν απόψε εδώ. Θα μου μείνει αυτό η Ειρήνη. Θα πρέπει να ευχαριστήσω πρώτα την Ειρήνη, με την οποία ξεκινήσαμε από το καλοκαίρι κιόλας να συζητάμε. Έφερε ένα λεωφορείο στο χωριό με καρβασαριώτες στην συναυλία του Βασίλη Ρέκα. Πρέπει να σας πω, λίγοι άνθρωποι το κάνουν αυτό. Και είναι τιμή για το κομμένο αυτό που έκανε η Ειρήνη και τιμή απόψε για την νύφη Αλεξάνδρα και για τους 317 το μνημόσυνο που τους κάνουμε. Και αν είμαι καλά, Πάτερ, και με έχει καλά ο Θεός, θα οργώσω όλη την Ελλάδα, γιατί δεν την ξέρουν την ιστορία αυτή. Και δεν την ξέρουν ούτε και οι γείτονές μας. Ξέρετε, αγνοούμε πολλές φορές και εμείς την ιστορία του διπλανού μας χωριού. Και αυτό είναι ένα μεγάλο μείον. Καμιά φορά, ξέρετε, θα έρθουν οι ξένοι και θα σου πούνε: έλα εδώ, τι έγινε στο χωριό σου, δεν ξέρω. Άντε φύγε από εκεί, θα σου πάρω εμείς στο χωριό, το αγοράσουν δηλαδή, τζάμπα. Τι έγινε στην Αμφιλοχία? Στην Αμφιλοχία είχαμε τη μεγάλη μάχη της Αμφιλοχίας, έτσι δεν είναι, δήμαρχε? Εδώ πέρα. Τη μάχη στο Μακρινόρος. Πιο πριν. Είχαμε ιστορικές σελίδες εδώ πέρα, σκληρές και τραυματικές, που ακολούθησαν μετά την υπόλοιπη ζωή μας για πολλά χρόνια. Εγώ λέω να μην τα ξεχάσουμε, όσο και αν είναι πικρά αυτά, να μην τα ξεχάσουμε. Δεν μας επιτρέπεται, δεν μας αφήνουν αυτά τα παιδιά να τα ξεχάσουμε εμείς οι μεγαλύτεροι. Και έτσι δεν είναι χρέος αυτό προς την Αλεξάνδρα, να διατηρήσουμε δηλαδή αυτό το γεγονός του γάμου. Ολοκαυτώματα έχουμε πολλά στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, αλλά ολοκαύτωμα με γάμο δεν είχαμε. Και αυτή την ιστορία της Αλεξάνδρας δεν μπορούσα, δεν την άντεχα να την αφήσω έτσι. Έπρεπε να τη γράψω. Και έτσι πήρα αυτή τη μεγάλη απόφαση να γράψω την ιστορία της Αλεξάνδρας, όχι μόνο ως ένα χρέος ή ως ένα τάμα απέναντι στην νύφη Αλεξάνδρα, αλλά ως ένα τάμα στα παιδιά μου και στα παιδιά όλου του κόσμου. Είναι εδώ η Ανθούλα, θέλω να σας ευχαριστώ πολύ. Να σας πω μόνο για την Ανθούλα και την Ελένη. Πού είναι η Ελένη? Εδώ. Δεν ξέρω, είναι άλλος κομιός εδώ? Λοιπόν, η μεν Ανθούλα είναι εγγονή του Παπαλάμπρου, που τον μαχαίρωσαν πρώτον οι Γερμανοί στην πύλη της εκκλησίας το πρωί τα χαράματα, την ώρα που επέστρεφε εκεί για να αφήσει το Ευαγγέλιο και τα άλλα ιερά σκεύη.
αφού ετέλεσε το γάμο την προηγούμενη μέρα. Και εκεί λοιπόν το μαχαίρωσαν και του ρίξαν και μια εδώ πιθανόν ο Βίλι Ρέζερ που γύριζε με το πιστόλι και σκότωνε. Και η θειά σου ή η μάνα σου όταν επέστρεψαν στο χωριό, ξέρετε, το πρωί όταν άρχισε το μακελιό, οι μανάδες έλεγαν στα παιδιά, φύγετε γρήγορα εσείς, εγώ θα κρυφτώ εδώ στο φούρνο ή κάπου, μπα και γλιτώσω εγώ και μπα και γλιτώσω και το σπίτι. Γιατί υπήρχε η φήμη τότε ότι αν βρουν ανθρώπους στα σπίτια δεν τα κάψουν. Ενώ αν τα βρουν άδεια θα τα κάψουν. Φεύγουν λοιπόν οι θιάδες σου. Έφυγε ο παππούς σου πρώτα και τα δύο αδέρφια του πατέρα σου. Και βγήκε ο παππούς σου στον δρόμο και εκεί τον ξάπλωσαν κάτω. Και όταν γύρισαν λοιπόν οι κοπέλες που σώθηκαν, βρήκαν ένα κομμάτι στάχτη, τη μάνα τους δηλαδή, τη βρήκαν στάχτη μέσα στο καμένο σπίτι και ένα και τα δόντια και ένα, αυτά ξεχώριζαν δηλαδή. Η δε μητέρα της Ελένης, έτσι με τα αφηγούνται οι ίδιες, πήρε σακούλι. Δηλαδή το δράμα των ανθρώπων συνεχίστηκε μετά. Οι Γερμανοί δεν έκαψαν μόνο, αλλά βήθησαν στη δυστυχία και αυτούς που επέζησαν. Πήραν σακούλι, αγαπητοί μου, να πάνε στα άλλα χωριά να βρουν ένα κομμάτι ψωμί για να φάνε. Μέχρι που πρίστηκαν τα πόδια τους, έκλαιγαν με σπαραγμό, δεν μπορούμε άλλο να πηγαίνουμε να ζητιανεύουμε και άλλος να μας διώχνει από εκεί, άλλος να μας διώχνει από εδώ. Έτσι λένε. Και ο καθένας, θέλω να πω, κάθε σπίτι έχει και μία τραγική ιστορία. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να πούμε πολλά. Να πω μόνο αυτό. Ο Γιωργάκης που λες, Νίκο, ήταν στην αυλή του Χρήστου Κολιοκότση, όχι στο γάμο. Εκεί ήταν περίπου 15 με 20 άτομα, γιατί τότε πήγαιναν οι άνθρωποι στα πανηγύρια. Είχαν πανηγύρι. Και λέει ο Γιωργάκης, τον ξάδερφό του, κοίτα μωρέ το φεγγάρι απόψε. Μετά την καταστροφή έλεγαν οι χωριανοί ότι το φεγγάρι εκείνη τη βραδιά έκλαιγε. Ήταν πολύ κόκκινο και έκλαιγε. Και του λέει, άμορε χαμένο, τα λέει ο Πετροκολικότης αυτά. Κλαίει το φεγγάρι. Και το πρωί βέβαια έγινε αυτό που έγινε και η Ρίνα στην αυλή εκεί ήταν το πρώτο θύμα που έπεσε στο κομμένο και μετά έγινε μακελιό σε όλη την αυλή, σκοτώθηκαν όλοι εκτός από τον Πετροκολικότης και τον Παρπαχρήστο που πρόλαβαν και έφυγαν. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω, Ειρήνη, αν θες να πεις κάτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μακάρι να έχουμε την ευκαιρία να βρισκόμαστε πάντα. Ευχαριστώ τους μουσικούς, τα παιδιά της χοροδίας. Σπύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη αυτή την πάρα πολύ όμορφη εκδήλωση που ετοιμάσατε απόψε. Ευχαριστούμε και όλους εσάς για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε. Thank you.